Γεια σας φίλοι μου, θα ξεκινήσουμε μία click by click παρουσίαση πώς θα περιηγηθείτε στο οικοσύστημα παγκόσμιων πολιτών. Είμαστε στο Black Panther Ecosystem /gr. Στην αρχική σελίδα πατάμε κέντρο πολιτών. Εμφανίζεται η σελίδα κέντρο πολιτών. Εδώ υπάρχει η μετάβαση στην παρουσίαση πολίτη, υπάρχει και το υποβολή τώρα, το κουμπάκι. Μόλις πατάμε υποβολή τώρα, μας παρουσιάζει την σελίδα υποβολή προϊόντος, υπηρεσίας, δημιουργίας, καινοτομίας ή κοινωνικής δράσης του 1 λεπτού. Συμπληρώνετε το email σας, στο τέλος και γράφετε σε ποια κατηγορία ανήκετε. Έχετε προϊόν, διαθέτετε κάποια υπηρεσία να προσφέρετε, να τη διαφημίσετε δωρεάν, κάποιο έργο σας, μια καινοτομία σας, μια κοινωνική σας δράση που θέλετε να την παρουσιάσετε ή κάτι άλλο. Γράψτε τον τίτλο αυτού που θέλετε να μας παρουσιάσετε, να το διαφημίζουμε δωρεάν στο Citizen Showcase, στην παρουσίαση πολιτών. Περιγράψτε με 2-3 προτάσεις τι ακριβώς προσφέρετε στον κόσμο. Δώστε μια φωτογραφία ή έναν σύνδεσμο και εισάγετε το email στο τέλος, προσωπικό ή επαγγελματικό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ λέει είσοδο στην Ακαδημία. Πατάμε και θέλουμε να μπούμε στην Ακαδημία. Λοιπόν, πάμε εδώ στο Citizen Hub της Ακαδημίας μας. Όσοι θέλουν να φτάσουν στο τεστ AI Literacy και να πάρουν το διακριτικό τίτλο και να ανήκουν στο κύκλο των πιστοποιημένων πολιτών 2050, θα ξεκινήσουν να διαβάζουν από το Citizen Hub. Ξεκινάμε level 1, επίπεδο 1. Βασικός γραμματισμός τεχνητής νοημοσύνης. Θα μάθεις τι είναι, πού τη συναντάς, πώς λειτουργεί, πώς αλλάζει την κοινωνία και την εργασία και ποιος είναι ο ρόλος σου ως πολίτης στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Επίπεδο 2. Η πρακτική χρήση της τεχνητής νοημοσύνης σου δείχνει πώς να την δώσεις στην πράξη, την τεχνητή νοημοσύνη. Πώς να γράφεις καλά προτροπές, πώς να βελτιώνεις απαντήσεις, να ζητάς δομή, πώς να χρησιμοποιείς την τεχνητή νοημοσύνη ως προσωπικό βοηθό και πώς να δημιουργείς περιεχόμενο. Επίπεδο 3. Εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινότητα. Στο επίπεδο 3, ο πολίτης μαθαίνει πώς να χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη σε πραγματικές καθημερινές ανάγκες. Στην εργασία, στην υγεία, για οργάνωση, για επικοινωνία, για μάθηση και δημιουργία. Επίπεδο 4. Αυτά τα επίπεδα ένα προς ένα πρέπει να τα προσπεράσετε για να οδηγηθείτε να δώσετε το τεστ των 15 ερωτήσεων για να κερδίσετε το διακριτικό μας τίτλο και να μπείτε, όπως είπα πριν, στον κύκλο των πιστοποιημένων πολιτών 2050 του οικοσυστήματος Μαύρου Πάνθερα. Level 4. Δημιουργία με τεχνητή νοημοσύνη. Εδώ ο πολίτης σταματά να είναι χρήστης και γίνεται δημιουργός. Αυτά όλα θα τα διαβάσετε τα κεφάλαια για να οδηγηθείτε στο τελικό τεστ. Και στο επίπεδο 5 της εκπαίδευσής μας, της Ακαδημίας μας, υπεύθυνη και ασφαλής χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Κανόνες, όρια και ασφαλή συμπεριφορά. Ο στόχος του μαθήματος: πώς να χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη με ασφάλεια. Εδώ υπάρχουν τα πρότυπα πολίτη για άμεση χρήση. Είναι έτοιμα μοντέλα που ο πολίτης μπορεί να αντιγράψει. Βοηθούν στη δημιουργία δράσεων, παρουσιάσεων, ανακοινώσεων. Εδώ έχουμε τη σελίδα έργα πολίτη, πρακτικά έργα
που μπορεί να δημιουργήσει κάθε πολίτης χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη με δημιουργικότητα και κοινωνική δράση. Είναι εφαρμόσιμα project που κάθε πολίτης, ανεξάρτητα από την εμπειρία ή της γνώσης του, μπορεί να τα εφαρμόσει. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν στην ουσία. Εδώ που λέει περισσότερα, πάνω δεξιά, πατάμε εκπαιδευτικό σύστημα, το βελάκι, βγαίνει γραμματισμός τεχνητής νοημοσύνης, πατάμε και έχουμε εισαγωγή, χρονογραμμή. Εισαγωγή λοιπόν στη τεχνητή νοημοσύνη, διαβάζουμε και αυτή τη σελίδα, τι ακριβώς περιέχει. Πάμε χρονογραμμή, να δούμε ποια είναι η στρατηγική πορεία της Ελλάδας προς την κυρίαρχη τεχνητή νοημοσύνη από το 2026 που είμαστε σήμερα έως το 2050. Θα διαβάσετε, να ενημερωθείτε, χρήσιμα πράγματα για το τελικό τεστ. Τα 4 κεφάλαια της νέας εποχής, οι 4 δυνάμεις που αλλάζουν τον κόσμο. Άλλη σελίδα που πρέπει να διαβάσετε για την πιστοποίησή σας, χρήσιμη. Πολίτης 2050. Το νέο προφίλ της Ελλάδας στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Δόγμα Sovereign, κυρίαρχης τεχνητής νοημοσύνης. Διαβάστε και αυτή τη σελίδα. Αυτά όλα είναι βασικά κεφάλαια που πρέπει να γνωρίζει ένας πολίτης για να φτάσουμε στο 2050 όλοι ενημερωμένοι με βασικά απλά μαθήματα πώς να κατανοούμε και να χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη. Το Intelligence Net είναι το δίκτυο που ενώνει την Ελλάδα με το μέλλον. Διαβάστε και αυτή τη σελίδα. Είναι το επόμενο στάδιο του ίντερνετ. Οδηγοί και tutorials. Είναι το κέντρο της πρακτικής εκπαίδευσης των πολιτών. Το πρακτικό σκέλος του οικοσυστήματος πολίτη. Πώς χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινότητά μας. Εδώ έχουμε παρουσίαση εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Ποια είναι αυτά τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε στο οικοσύστημα. Μπορείτε να τα διαβάσετε και αυτά. Και στο τέλος φτάνουμε στην πιστοποίηση γραμματισμού τεχνητής νοημοσύνης. Είναι είσοδος του πολίτη στη νέα ψηφιακή εποχή. Αποδεικνύει την ικανότητά μας σε έναν κόσμο που η τεχνητή νοημοσύνη αποτελεί βασικό εργαλείο. Είπαμε, πρώτα, ενημερωνόμαστε στην εισαγωγή, στο γραμματισμό της τεχνητής νοημοσύνης. Μαθαίνουμε τις θεμελιώδεις αρχές, αιλιτέραση. Θα δούμε το εκπαιδευτικό βίντεο πιστοποίησης, το οποίο είναι αυτό εδώ, με τον πάνθυρα το χρυσό. Ένα αδίλεπτο βιντεάκι, ενημερωθείτε. Δίνουμε το τελικό τεστ πιστοποίησης και στο τέλος έχουμε την έκδοση του σήματος γραμματισμού τεχνητής νοημοσύνης και ένταξη στο Μητρό Πιστοποιημένων Πολιτών Πολίτης 2050. Το τελικό τεστ πιστοποίησης από τις 15 ερωτήσεις απαιτείται 70% επιτυχία. Να απαντήσετε με επιτυχία τις 11 για να μπείτε στο Μητρό Πιστοποιημένων Πολιτών του οικοσυστήματος Μαύρος Πάνθυρας. Είπαμε, εισαγωγή στο γραμματισμό τεχνητής νοημοσύνης, βασικές έννοιες και σημασία τεχνητής νοημοσύνης, θεμελιώδεις αρχές, αιλιτέραση, κατανόηση, χρήση, αξιολόγηση, συμμετοχή, εκπαιδευτικό βίντεο πιστοποίησης, τελικό τεστ πιστοποίησης με 70% επιτυχία, ερωτήσεις πολλαπλές επιλογής.
έκδοση σήματος ΑΕ Λιτέραση και μητρό πιστοποιημένων πολιτών, καταχώρησή σας. Εδώ τώρα λέει έναρξη τελικού τεστ. Αν το πατήσουμε εδώ, μας πάει κατευθείαν στο τεστ. Μπαίνουμε στο τεστ, γράφετε τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, εδώ, που δείχνω. Και αρχίζουμε τις ερωτήσεις. Ας σας τις πω προφορικά να τις γνωρίσετε. Τι είναι τεχνητή νοημοσύνη? Ποιο από τα παρακάτω δεν είναι βασική αρχή του ΑΕ Literacy? Τι είναι μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης? Ποιο είναι παράδειγμα υπεύθυνης χρήσης τεχνητής νοημοσύνης? Τι είναι η παραπληροφόρηση τεχνητής νοημοσύνης? Ποιο είναι ασφαλές παράδειγμα χρήσης τεχνητής νοημοσύνης? Τι σημαίνει κριτική σκέψη στη χρήση τεχνητής νοημοσύνης? Ποιο από τα παρακάτω είναι προσωπικό δεδομένο? Τι είναι bias, μεροληψία στην τεχνητή νοημοσύνη? Ποιος είναι υπεύθυνος για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης? Τι πρέπει να κάνω όταν η τεχνητή νοημοσύνη δίνει λάθος απάντηση? Ποιο είναι παράδειγμα ηθικής χρήσης τεχνητής νοημοσύνης? Τι είναι ψηφιακό αποτύπωμα? Ποιο είναι ασφαλές παράδειγμα χρήσης εικόνων τεχνητής νοημοσύνης? Τέλος, τι επιβεβαιώνει η πιστοποίηση ΑΕ Literacy? Μόλις απαντήσετε σε όλα, πατάτε υποβολή και εφόσον ολοκληρώσετε το τεστ των 15 ερωτήσεων, εμείς στο τέλος, αν έχετε 11 απαντήσεις θετικές από τις 15, σας στέλνουμε ένα επίσημο email επιτυχίας. Συγχαρητήρια, ολοκληρώστε την πιστοποίηση. Και πλέον ανήκετε στους πιστοποιημένους πολίτες 2050, στην βασική χρήση και κατανόηση τεχνητής νοημοσύνης. Αυτά λοιπόν. Καλή επιτυχία στο τεστ.